Όταν είσαι ρομαντικός τι κάνεις? Δεν παίρνεις μια μαργαρίτα? Μια μαργαρίτα και τη μαδάς. Αυτό έκανα και εγώ σήμερα. Πήρα μια μαργαρίτα, την ευχαριστήθηκα, τη μάδισα μία έτσι έβγαζα και δεν έμεινε ούτε ψίχουλο, γιατί επειδή εγώ είμαι ρομαντικός δεν πήρα μαργαρίτα αυτές τις βλαγίες, τις φλόρικες που παίρνουν οι άλλοι, τα λουλούδια. Εγώ πήρα μαργαρίτα ψωμί, αυτή που είναι αφράτα ψωμάκια μικρά, στρογγυλά. Αυτή τη μαργαρίτα μάδισα εγώ. Και επειδή είμαι πάρα πολύ ρομαντικός, έκανα πάρα πολύ ωραία πράγματα σήμερα εγώ με αυτή τη μαργαρίτα. Στο ένα ψωμάκι έβαλα μερέντα, στο άλλο έβαλα φιστικοβούτυρο, στο άλλο έβαλα μέσα τυρί ζαμπόν, στο άλλο έβαλα πιπεριά, στο άλλο έβαλα ντιρόλο ψωμί, κάνω διαφήμιση, στο άλλο έβαλα και εγώ δεν ξέρω τι έβαλα, στο άλλο έβαλα γιαούρτι με μέλι, στο άλλο έβαλα ελιά, πάστα ελιάς, δηλαδή όχι πάστα φλόρα, πάστα ελιάς, πάρα πολύ νόστιμα ήτανε. Στο άλλο έβαλα μαρμελάδα, στην άλλη έβαλα δεν ξέρω κι εγώ, ό,τι μου κατέβαινε έβαζα. Και όταν γύρισα έτσι, η μαργαρίτα είχε 8 ή 10 κομμάτια, δεν θυμάμαι. Μετά ζήλεψα, τα έφαγα όλα και πίναγα κι άλλο μετά, μέχρι που παράγγειλα και μια μαργαρίτα πίτσα. Γιατί επειδή είμαι πάρα πολύ ρομαντικός και εγώ δεν μπορώ να κάνω αυτά που σου είπα κάνουν οι υπόλοιποι, έπρεπε να κάνω κάτι διαφορετικό από τους υπόλοιπους. Έπρεπε να διαφέρω εγώ από αυτούς. Και επειδή το μόνο πράγμα που μπορούσα να κάνω για να διαφέρω είναι να πάρω μαργαρίτα μεν, ναι, αλλά όχι λουλούδι. Μαργαρίτα που τρώγεται. Τι να κάνω εγώ, κάτι που δεν τρώγεται? Εγώ θέλω να τρώγονται όλα. Μ' αρέσουν να τα τρώγω όλα εγώ. Μ' αρέσουνε. Και επειδή όταν θέλω να κάνω κάτι έτσι όμορφο και τέτοιο, προτιμώ να πάρω κάτι που να φαγωθεί, να το ευχαριστηθεί ο άλλος, να το στο στομάχι να το βάλει μέσα, παρά να είναι κάτι, ξέρω εγώ, άκυρο. Δηλαδή να πάρω λουλούδια. Ωραία. Είναι κάτι ρομαντικό με λουλούδια. Και πήρες τα λουλούδια και θα βαδίσουνε, θα μουχλιάσουνε, θα χαλάσουνε. Ενώ το φαΐ το ευχαριστιέσαι, το τρως, το βάζεις στο στόμα σου και φρένεται η ψυχή σου. Και όπως και με τη μαργαρίτα. Οι μαργαρίτες λοιπόν, αν θέλετε να κάνετε κάτι και εσείς το ρομαντικό, να παίρνετε μαργαρίτα ψωμί, ψωμάκι, αυτό το στρογγυλό, το ωραίο, με τα αφράτα που έχει κομματάκια. Βάζετε μέσα πράγματα. Και αν δεν σας φτάσει όπως εμένα δεν έφτασε η μαργαρίτα αυτή, το ψωμί, το στρογγυλό, τα ψωμάκια, πάτε και 2-3 πίτσες μαργαρίτες πολλές, να κάνετε έτσι σαν μια ανθοδέσμη, όπως λέμε η ανθοδέσμη λέει με μαργαρίτες. Έτσι έκανα και εγώ μια ανθοδέσμη με πίτσες μαργαρίτες. Ήταν πάρα πολύ νόστιμες και μου άρεσαν πάρα πολύ. Γι' αυτό λοιπόν και εσείς, όταν είστε ρομαντικοί τύποι που είστε, ξέρω εγώ ότι είστε ρομαντικοί, να κάνετε αυτό με τη μαργαρίτα που σας λέω κι εγώ. Πρώτα με το ψωμί και μετά με την πίτσα μαργαρίτα. Και θα με θυμηθείτε. Αυτό είναι ρομαντισμός.